Ωραία, λοιπόν, κάνουμε expose κάτι παιδάκια που μας είχαν πει ότι θα μας κάνουν βοήθεια να τους νικήσουμε σε ένα Βιέννα. Λοιπόν, πάμε. Ωραία, νικάμε. Όχι, δεν νικάμε, χάνουμε. Πάρτ, όχι, τσου. Ναι, νικάω, όχι. Ναι. Οκ, να θυμίσω αυτό είναι voiceover. Το κανονικό είχε πολλά παράσιτα κάπως έτσι και δεν ακουγότανε. Ωραία, το νικάμε. Θα τους νικήσουμε. Πάρ' το, ο άλλος μου είχε πει στη μάνα, ξέρω εγώ κάτι τέτοιο. Τώρα τους κάμε, ωραία, κάνε μας βάση, κάντε μας βάση. Και τώρα θα κλάψουν ότι και καλά, ρημάτσε, κάτσε. Θέλει και να μας κάνει. Φίλε, κάνε βάης. Αυτά είναι μικρά ψευτάκια, Σου βρήσαμε τη μάνα. Άντε, δίκιο έχουμε. Άντε, πάρ' τι γράφω. Γράφει. Πάμε Μόρτις. Οκ, κάτσε, Μόρτις. Δεν έχω Μόρτις. Κικ. Περάφ. Ισχύει, ναι, παίζει. Γίνεται αυτό μερικές φορές. Ναι, θα μας κάνουνε, λογικά. Δεν νομίζω να μας κάνουνε. Και όχι κικ. Οκ, παιδιά. Ναι. Δεν έχω Μόρτις. Οκ, Νταρίλ. Ωραία. Να βάλω Σέλι. Κάτι να τους τρολάρω λίγο. Σέλι. Παιδιά, Σέλι. Όχι, γιατί όχι Σέλι. Σας πήραξε Μανούλα, σωστά γεννηθήκατε. Κάτσε τι λέω, ευχαριστούμε χειρά. Θα βάλει. Τυράλ, τι είπε. Δεν Νταρίλ. Έχω Νταρίλ που το κατάλαβες, χείρα μου. Χείρα μου. Να είσαι καλά, χείρα μου. Τώρα θα δείτε. Άντε. Θα τους καμίσουμε έτσι στο Πέντγκαρ, το YouTube Pilop. Άντε έτσι. Έλα εδώ, κάτι πανηγύρι, έλα εδώ. Πάω, κάτι έφαγε. Είσαι καλά, αγόρι μου. Είσαι καλά. Χείρα. Πέθανε ο άντρας σου, το κρίμα. Έλα εδώ, χείρα. Όπα, που την έριξε τη σούπερ, στη μάνα της έριξε τη σούπερ. Οκ, χείρα, το έφαγε αυτό. Ναι, χείρα, έλα εδώ, χείρα. Όπα, κάτσε, βλάκα, το ρούφι. Ναι. Που την έριξε τη σούπερ ο άλλος πάλι, ωραία, θα βαρέσει αυτόν. Όπα, έφαγε αυτό, φάει αυτό, μην τρέχει σαν κοπροπουτάνα, πως τρέχει ο χείρα για να σε γαμίσει, περίμενε. Ωραία. Συγγνώμη, παιδιά, τα βρίζω, είναι λίγο παρεξηγητικό. Δεν πειράζει. Ωραία, θα πάμε να πάρουμε βάης. Γιατί λογικά θα νικήσουμε κατά τις υπολογίσεις μου, γιατί αυτός θα πεθάνει ο χείρα.
Έλα χείρα, χείρα, έλα χείρα, όπα χείρα, πάει ο χείρα. Τι έγινε χείρα? Να σου πω τόσο χείρα. Αχ, χείρα. Έτσι μπράβο, έτσι μπράβο, αγγίξε τους YouTube πιλόπ. Ο άλλος κάθεται και με κοιτάει. Α, μου κοιτάζει τον παππού, τι ωραίος. Thumbs up γιατί να μην είμαστε toxic. Ωραία. Κάνα μας βάζεις. Πάλι, τι κλαψία ρε κομμόρο 15. Τελευταίο μας βάζεις. Οκ, πάμε. Κοίτα μαλάκα, με κίκαραν. Μη κάρε ο φλάξ. Θα με μη κάρε και από την ομάδα ρε. Μαλάκα αυτό θα πάνε και όλους. Ναι μαλάκα. Να με κάνει και εμένα. Με κίκαρε, ντροπή του. Ναι, που μαλάκα μας έβριζε όλους, μαλάκα το σκυλόβριζε τώρα γιατί δεν μας έκανε βάση. Μπρο και με κίκαρε ο άλλος, κοίτα. Δεν βάλα το main μου τώρα μαλάκα, τώρα νευρίασα. Τώρα πάτε με το κάνουμε, κάτσε θα δείτε. Όντουα. Μη μας ανεβάσεις please. Όχι, μη μας ανεβάσεις, συγγνώμη. Ο άλλος. Που μαλάκα. Ναι, κάνε μάνα. Κοίτα, και ο άλλος δεν σηκώνει τα τηλέφωνα του λέει για να μας κάνει πάεις. Μάνα μου. Εντάξει. Μαλάκα. Μπήκε ο άλλος ο βλάκας. Καλά, για το Στέφανο πλάκα να το παιδί είναι. Ναι. Θα μας κάνει, Μα... Όχι, δεν θα τον αφήνει τώρα μαλάκα, κοίτα να δεις. Μαλάκα. Τι βλάκα σου είναι. Καλά εντάξει, καλό παιδί είναι. Κατά βάθος. Μαλάκα. Κοίτα μπρο.